Ευχαριστούμε κυρία Παπαδοπούλου. Κύριε Χρυσανθόπουλε, αν μπορείτε να έρθετε στο βήμα. Ο κύριος Χρυσανθόπουλος είναι πρέσβης επί τιμή. Του αφαιρέθηκε ο τίτλος γιατί αντιτάχθηκε στα μνημόνια. Τον πήρε πίσω βέβαια φυσικά. Και είναι τιμή μας που τον έχουμε μαζί μας. Είναι ο σκιώδης Υπουργός Εξωτερικών. Έχει τεράστια εμπειρία. Έχει διατελέσει πρέσβης σε πολλά σημεία στην Υδρόγειο. Και θα τον ακούσουμε να μιλάει για κάτι το οποίο όλους μας προβληματίζει, για την εξωτερική πολιτική της χώρας μας και την κατάσταση σήμερα. Κύριε Χρυσανθόπουλο, έχετε τον λόγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Ντίλη, και σας ευχαριστώ όλους που είσαστε εδώ σήμερα και χαίρομαι που μπορώ να σας πω μερικά λόγια για την σημερινή κατάσταση της Ελλάδος ως προς τα εξωτερικά. Θα είμαι σύντομος ως συνήθως, αλλά θα θέλω να τονίσω το εξής. Σημειώνονται αυτή τη στιγμή τεράστιες αλλαγές στον πλανήτη μας. Με την άνοδο της Ασίας, της Αφρικής, την κατάρρευση της Ευρώπης και της Δύσης, αλλά που είναι η Ελλάδα μέσα σε αυτά. Είναι ανύπαρκτη. Δεν υπάρχει πουθενά. Αόρατη, έχει εξαφανιστεί από τη γη. Η εσφαλμένη πολιτική του καθεστώτος Μητσοτάκη έχει σαν αποτέλεσμα να μην θέλουν να επικοινωνήσουν με το ελληνικό καθεστώς η ΙΠΑ, η Ρωσία, εν μέρει η Κίνα, ενώ το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση, στην οποία υποτίθεται ότι συμμετέχουμε, μας αγνοούν. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι η πατριωτική ομάδα της σκέψης έχει σκεφτεί και έχουμε διαμορφώσει μια βασικές αρχές εξωτερικής πολιτικής που θα μιλήσω πάρα πολύ σύντομα, και θα αρχίσω από την Πολωνία. Ο Πολωνός ο πρόεδρος χθες είχε κάνει μια επίσημη επίσκεψη στην Γερμανία και έθεσε το θέμα των γερμανικών επανορθώσεων και έθεσε το θέμα των γερμανικών επανορθώσεων στην Πολωνία, το οποίο το είπε ήταν ένα ποσό 1-3 εκατομμύρια ευρώ. Λοιπόν, οι Γερμανοί βεβαίως είπαν ότι το θέμα έχει κλείσει και ούτω καθεξής, αλλά οι Πολωνοί θα επιμείνουν. Στην Ελλάδα, πέρυσι, όταν επισκέφθηκε ο Γερμανός ο πρόεδρος στην Ελλάδα, τέθηκε από την πρόεδρο τότε μόνο το θέμα του γερμανικού χρέους κατά τρόπο, και δεν δόθηκε καμιά απάντηση από τους Γερμανούς. Από συναντήσεις που είχα κάνει και εγώ προσωπικά μια συνάντηση με τον Γερμανό το πρέσβη στην Αθήνα, το συζητήσαμε αυτό, και η άποψη του Βερολίνου είναι ότι το θέμα έχει κλείσει με τη συμφωνία που έγινε το 1999, όπου ενώθηκε μάλλον το 1990, όπου ενώθηκε η Γερμανία. Και με αυτό το θεωρούν ότι έκλεισε το θέμα και ότι δεν υπάρχει θέμα προς συζήτηση. Βεβαίως υπάρχει το θέμα του κατοχικού δανείου, εκτός των άλλων, το οποίο είναι μια σύμβαση διμερή. Και μάλιστα το καθεστώς του Χίτλερ μας είχε δώσει τρεις δόσεις. Το λέω αυτό, το συνολικό ποσό που μας οφείλει η Γερμανία σήμερα είναι άνω του 1 τρισεκατομμυρίου ευρώ. Και η ελληνική κυβέρνηση επιμένει και δεν το θέτει. Όχι μόνο η ελληνική κυβέρνηση, αλλά και η Βουλή.
η Διεθνής Ένωση για το Γερμανικό Χρέος, που αποτελείται από Έλληνες και από Καναδούς και έχει βάση τον Καναδά, στείλαμε μια επιστολή στον πρόεδρο της Βουλής τον Μάρτιο, η οποία στάλθηκε σε όλα τα κόμματα, τα πολιτικά, με 6 προτάσεις. Πώς να θα διεκδικήσουμε αποτελεσματικά το χρέος. Από όλους ένας μόνος βουλευτής απάντησε και έκανε επερώτηση προς το Υπουργείο Εξωτερικών, το οποίο Υπουργείο Εξωτερικών δεν απάντησε καν, έφτιασε την επερώτηση 2 φορές. Λοιπόν, αυτά κάνει και η Βουλή μας. Τώρα, η διεκδίκηση του γερμανικού χρέους, αν το είχαμε παίξει πάρα πολύ ωραία στην εποχή των μνημονίων, μπορούσαμε να είχαμε αποφύγει τα μνημόνια, λέγοντας στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι εδώ ένα κράτος μέλος μας οφείλει αυτά και εάν αυτά δεν μας δοθούν, δεν προχωρούμε στους εκβιασμούς που μας κάνατε, αλλά τότε η κυβέρνηση δεν είχε το θάρρος να κάνει τέτοιες σκέψεις ή τέτοιες δράσεις. Βεβαίως, στις δυνατότητες που εξετάζουμε είναι και η καταγγελία των μνημονίων σύμφωνα με τις δυνατότητες που απορρέουν από τη συνθήκη της Βιέννης περί συνθηκών. Τώρα, ως προς τα άλλα θέματα της εξωτερικής πολιτικής, οι σχέσεις της Ελλάδος με τις μεγάλες δυνάμεις θα αναπτυχθούν με βάση τα συμφέροντα της χώρας μας και όχι με αυτά των ελόγων κρατών. Αποκατάσταση των σχέσεών μας με τη Ρωσία και αποστασιοποίησή μας από το πόλεμο στην Ουκρανία. Άμεση επέκταση των χωρικών μας υδάτων στα 12 ναυτικά μίλια ως προς η Τουρκία και ανακήρυξη ΑΟΣ. Θα καταργηθεί το δόγμα η Ελλάδα δεν διεκδικεί τίποτα και το περί ήρεμων νερών, και στο διάλογο με την Τουρκία, αν συνεχιστεί, θα προσθεθούν ελληνικά αιτήματα όπως αποζημιώσεις στον ελληνισμό της Κωνσταντινούπολης για τις ζημιές που υπέστη το 1955, την επιστροφή της Σύμπρου και της Τενέδου λόγω παραβίασης από την Άγκυρα της συνθήκης της Λοζάνης, την κατάργηση της στρατιάς του Αιγαίου, την αποχώρηση από την Κύπρο και πολλά άλλα. Με την Κυπριακή Δημοκρατία θα επαναδημιουργηθεί ο ενιαίος αμυντικός χώρος με αυξημένη στρατιωτική παρουσία μας εκεί, μιας και η Ελλάδα είναι εγκύτρια δύναμη, κάτι που οι ελληνικές κυβερνήσεις έχουν ξεχάσει. Και οριοθέτηση ΑΟΣ με την Κυπριακή Δημοκρατία. Θα αναλάβουμε επίσης πρωτοβουλίες για διασφάλιση της σταθερότητας στη Μέση Ανατολή, Αφρική και Ανατολική Μεσόγειο. Και θα δοθεί έμφαση στην ισχυροποίηση των ενόπλων δυνάμεών μας με σύγχρονες τεχνολογίες και ανάπτυξη της πολεμικής βιομηχανίας στην Ελλάδα και όχι εξασθένηση του πολεμικού μας εξοπλισμού με αποστολές στο εξωτερικό. Αποτελεσματική αμυντική θωράκιση των συνόρων της χώρας μας και βεβαίως απαγόρευση της αγοράς ακινήτων από αλλοδαπούς στις ακριτικές περιοχές. Αυτά είναι οι σκέψεις μας, οι οποίες δεν είναι πολύ δύσκολο να υλοποιηθούν. Θα πρέπει να επιμείνουμε στην υλοποίηση και επίσης βέβαια θα πρέπει να ενωθούν και άλλες δυνάμεις που συμφωνούν με μια Ελλάδα ελληνική και όχι μια Ελλάδα υπόδομη. Σας ευχαριστώ πολύ.